Daily Athletic και σήμερα θα μιλήσουμε για την ΑΕΚ, τα 12 συμβόλαια που λήγουν, ποιοι θα ανανεώσουν και ποιοι όχι. Ξεκινάμε με τους παίκτες που δεν θα ανανεώσουν στην ομάδα, κατά τη γνώμη μου. Ο πρώτος από αυτούς είναι ο Ντομαγκούι Βίντα. Ο έμπειρος στόπερ της ΑΕΚ δεν θα ανανεώσει με την ομάδα, καθώς είναι σε μεγάλη ηλικία, ανανέωσε πέρυσι με τις αυτόματες συμμετοχές, δεν βλέπω να ανανεώνει. Στη συνέχεια, ο επόμενος παίκτης που δεν θα ανανεώσει θα είναι ο Κάλενς. Μετά από έναν πολύ σοβαρό τραυματισμό και ένα θέμα ιατρικό που είχε, τελειώνει το συμβόλαιο του με την ΑΕΚ και δεν βλέπω να παραμένει στην ομάδα της Ένωσης. Τρίτος παίκτης που δεν θα ανανεώσει είναι ο Περέιρα. Ήρθε ένα βαρύ όνομα, στα 35 πλέον, μεγάλος, θέλει να μειώσει το μέσο όρο ηλικίας η ΑΕΚ, δεν βλέπω ούτε αυτός να ανανεώνει. Επόμενοι παίκτες που δεν θα ανανεώσουν είναι ο Γιόνσον και ο Ντουμπάτζο. Φαίνεται ότι ο προπονητής της ΑΕΚ δεν τους βάζει καν, δεν τους εμπιστεύεται, δεν ταιριάζουν σε αυτό που θέλει να παίξει. Οι τρεις επόμενοι παίκτες που δεν θα ανανεώσουν είναι η Γκρούγκιτς, που δεν βλέπω να ανανεώνει γιατί δεν προσφέρει αυτά που θέλει ο προπονητής μέσα στο γήπεδο, ο Γκατσίνοβιτς, που έφτασε στο ταβάνι του και καλύτερα να βρεθεί μια άλλη λύση σε αυτές τις θέσεις, και ο Μίτογλου, ο οποίος ζητάει ένα πολύ μεγάλο συμβόλαιο, το οποίο η ΑΕΚ δεν προτίθεται να δώσει. Οπότε αναμένεται να αποχωρήσουν. Σε αντίθεση με τους προηγούμενους παίκτες, οι παίκτες που θα ανανεώσουν είναι δύο, ο Μάνταλος και ο Ρώτα. Ο Μάνταλος θα ανανεώσει ως αρχηγός της ομάδας και για να κλείσει την καριέρα του στην ΑΕΚ. Ο Ρώτα θα ανανεώσει διότι βρίσκεται στα 28, είναι Έλληνας, και η ΑΕΚ δεν έχει την πολυτέλεια να ψάξει να βρει δύο δεξιά μπακ, να έχει έναν και να βρει στη μεταγραφική περίοδο είτε του Γενάρη είτε του καλοκαιριού έναν καλύτερο από τον Ρώτα, ώστε να παλεύουν για το ποιος θα είναι βασικός και ποιος αναπληρωματικός. Δύο παίκτες παραμένουν ερωτηματικό κατά τη γνώμη μου για το αν θα ανανεώσουν ή όχι. Ο ένας είναι ο Ζωάο Μάριο, ο οποίος είναι δανεικός στην ομάδα της Ένωσης, δεν έχει δείξει ακόμα τι μπορεί να κάνει. Πρέπει να τον δω ακόμα για να αποφασίσω αν θα τον ανανέωνα ή όχι. Πιστεύω ότι θα δείξει πράγματα και ότι η ΑΕΚ θα το σκεφτεί πολύ σοβαρά για το αν θα τον ανανέωσει ή όχι. Ο δεύτερος παίκτης είναι ο Κωσίδης, ένας παίκτης που δεν έχει παίξει καθόλου ακόμα. Παρ' όλα αυτά είναι Έλληνας, είναι νέος, μπορεί να βοηθήσει στις ευρωπαϊκές λίστες, οπότε δεν ξέρω τι έχει αποφασίσει η ΑΕΚ και αν θα αποφασίσει να τον κρατήσει για την Ευρώπη και για τις διεθνείς λίστες.